Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του 2009 νέων στο Belfast. Σύλλαγη Άρων από την Ουγγαρία. Ακριθή Βολάν από τη Γαλλία. Τρίτη θέση στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Λειψίας του 2010. Ακριθή Βολάν από τη Γαλλία. Από τη Ρουμανία. Δεύτερος στην παγκόσμια κατάταξη. Δεύτερος στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ανδρών του 2009 στην Αντάλια. Δημητρέος Κουράρες από τη Ρουμανία. Λίμπα Νίκολας από τη Γερμανία. Πρώτος στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ανδρών του 2009 στην Αντάλια και του 2010 στο Παρίσι. Τρίτος Ολυμπιονίκης στο Πεκίνο το 2008. Λίμπα Νίκολας από τη Γερμανία.